Ιατρική Ανθρωπολογία Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου. Ο Παρασκευάς Λεκαίας διαβάζει από το ομώνυμο και βραβευμένο από την Ακαδημία Αθηνών έργο του Βασιλείου Χαρώνη. Αγαπητοί μας ακροατές, χαίρετε. Συνεχίζουμε και στη σημερινή εκπομπή να μιλούμε για το θυμό. Μας είπε ο Άγιος ότι ο θυμώδης είναι χειρότερος από το δαιμονισμένο. Ο θυμώδης είναι παιχνίδι του διαβόλου. Ο θυμός είναι φλόγα που καίει. Μοιάζει ο θυμός με μέθη, είναι φοβερό πάθος. Ο θυμός και η χρήση βίας είναι ήττα. Όποιος βρίζει, βρίζει τον εαυτό του. Ο θυμός είναι χαρακτηριστικό παιδικής νοοτροπίας. Ο θυμός είναι αντιπαιδαγωγικό μέσο. Στη συνέχεια μας μίλησε για το πότε ο θυμός είναι καλός, για το πότε επιτρέπεται. Μπορεί σε κάποιες περιπτώσεις να γίνει και χρήσιμο όργανο. Για παράδειγμα, μας είπε ότι ο Δημιουργός το φύτεψε αυτό το πάθος μέσα μας για να διορθώνονται εκείνοι που σφάλουν, για να ξυπνάει δηλαδή την οθρότητα και την αδυναμία της ψυχής, να ξυπνάει εκείνον που κοιμάται και έχει παραλύσει. Αποτελέσματα του θυμού. Ο θυμός φέρνει μεγάλες συμφορές και διαταράσσει την ψυχική υγεία. Ο θυμός ταράσσει την ψυχή και δημιουργεί εσωτερικό πόλεμο. Ο θυμός είναι αιτία πολλών κακών. Είναι πάθος τυραννικό, είναι πάθος καταστροφικό. Ας δούμε τι άλλο έχει να μας πει ο Άγιος Ιωάννης για το θυμό. Ο θυμώδης καταντροπιάζεται και στενοχωρείται για όσα είπε πάνω στο θυμό του. Τις υπέμει αποδοχής άξιος, ο ταρατώμενος, ο χυμαζόμενος, ο εκθυριούμενος, ο προς την κοινήν φύση νούτο διακείμενος, ή ο εν γαλήνη και λιμένη και φιλοσοφία πολύ. Ουχ ο μεν αγγέλο προσέικεν, ουδέ ανθρώπο, ο μεν γάρ ουδέ τα οικία δύναται βαστά σε κακά, εκείνος δε και τα αλότρια. Ούτως ουδέ αυτόν εν εγκύν ιδινήθη, εκείνος δε και έτερον. Ο μεν εν αβαγείο εστίν, ούτως δε εν ασφαλή απλή. Εξουρίων αυτό της νιός φερωμένης, ουγαρίασε το του θυμού πνεύμα, της ιστής εμπεσών ανατρέψε της διανοίας το σκάφος, αλλά λεπτή της άβρα και ιδία προσπνεύσασα της ανεξικακίας υπνοή, μεταπολύς αυτό της ησυχίας επί των της φιλοσοφίας άγι λιμένα, και καθάπερεν πλοίον αβαγούντι, η ναύτε ουκ ίσασιν αρρύπτουσιν, αν τε των οικείων, αν τε των αλωτρίων λάβωση παρακαταθήκας, αλλά πάντων ομοίως εκβολήν ποιούνται των εγκυμένων, των τε τιμίων, των τε ούτι ούτων. Επιδάν δε ο χειμών παύσιτε, τότε αναλογιζόμενοι όσα εξέβαλον δακρύουσι, και της γαλήνης ουκ αισθάνονται δια την ζημίαν της εκβολής, ούτω δει και εντάφθα. Όταν ο θυμός πνεύσει και ο χειμών έρητε, ουκ ίσασιν εν τάξη εκβάλλειν τα δέοντα. Όταν δε παύσιτε ο θυμός, τότε αναλογιζόμενοι ποια εξέβαλον εννοούσι την ζημίαν, και ούκ αισθάνονται της αναπαύσεως
των ρημάτων μεμνημένοι, διόν κατίσχυναν εαυτούς και τα μέγιστα εζημιώθησαν, ου περί χρήματα, αλλά περί δόξαν επί οικίας και πραότητος. Όντως, σκότος εστίν ο θυμός. Ας δούμε, αγαπητοί μας, τη μετάφραση όσων μας είπε ο Άγιος. Πες μου, ποιος είναι από όλους αγαπητός, εκείνος που συγχύζεται, που εξοργίζεται, που κάνει σαν θηρίο και συμπεριφέρεται έτσι προς τους άλλους που έχουν την ίδια με αυτόν ανθρώπινη φύση, ή εκείνος που είναι πράος, γαλήνιος και ατάραχος σαν φιλόσοφος? Δεν μοιάζει ο δεύτερος με άγγελο και ο πρώτος ούτε καν με άνθρωπο? Γιατί ο μεν θυμώδης δεν μπορεί να συγκρατήσει ούτε τα δικά του πάθη, ενώ ο πράος ανέχεται και τα πάθη των άλλων. Ο θυμώδης δεν μπορεί να υποφέρει ούτε τον εαυτό του, ενώ ο πράος υπομένει και τα αλατώματα του άλλου. Ο ένας είναι ναυαγός, ενώ ο άλλος πλέει με ασφάλεια, γιατί το πλοίο της ζωής του το οδηγεί πάντοτε ούριος άνεμος, γιατί δεν αφήνει τον άνεμο του θυμού να πέσει πάνω στα πανιά και να ανατρέψει το σκάφος της ψυχής του, αλλά αφού φυσήξει κάποια λεπτή και δροσερή άβρα, η πνοή δηλαδή της ανεξικακίας, τον οδηγεί με πολλή ησυχία στο λιμάνι της ατάραχης και φιλοσοφημένης ζωής. Και όπως ακριβώς στο πλοίο που ναυαγεί, οι ναύτες δεν γνωρίζουν αν οι αποσκευές που ρίχνουν στη θάλασσα είναι δικές τους ή ξένες που ανέλαβαν να φυλάξουν, αλλά τις ρίχνουν όλες όσες υπάρχουν μέσα στο πλοίο, είτε είναι πολύτιμες είτε όχι. Όταν όμως περάσει η κακοκαιρία, τότε σκέπτονται την αξία αυτών που έριξαν στη θάλασσα και κλαίνε, και εξαιτίας της ζημίας δεν δοκιμάζουν τη χαρά που έπρεπε για τη γαλήνη που επικράτησε. Το ίδιο γίνεται και εδώ. Όταν δηλαδή επικρατήσει ο θυμός και ξεσπάσει η καταιγίδα, οι θυμωμένοι δεν έχουν την ψυχραιμία να πούν τα πρέποντα. Όταν όμως σταματήσει ο θυμός και αναλογιστούν αυτά που εξεστόμησαν, τότε καταλαβαίνουν τη ζημιά και δεν αισθάνονται ανάπαυση στην ψυχή τους, γιατί θυμούνται τα άπρεπα λόγια που είπαν και τα οποία τους ντρόπιασαν και τους εζημίωσαν πάρα πολύ, όχι οικονομικά, αλλά στη φήμη που είχαν σχετικά με την επιοίκεια και την πραότητα. Είναι λοιπόν πραγματικά σκοτάδι ο θυμός, γιατί πάνω στο θυμό μπορεί να διαπράξει κανείς σκοτεινά έργα. Ο θυμός κάνει τον άνθρωπο καταγέλαστο και μισητό. Ουδέν γάρ οργής χαλεπότερον και θρασίτητος, αύτη και τετυφωμένους και δουλοπρεπείς εργάζεται, δι' εκείνου μεν καταγελάστους, δια τούτου δε μισητούς ποιούσα και εναντίας εισάγουσα κακίας. Απόνιάντε ομού και κολακίαν, αλεάν την πλεονεξίαν του πάθους περικόψομεν και ταπεινή με τα ακριβίας και υψηλή με τα ασφαλείας εσώμεθα. Δηλαδή, τίποτε δεν είναι φοβερότερο από την οργή και τη θρασίτητα. Αυτή δημιουργεί τους αλαζόνες και τους δουλοπρεπείς και τους κάνει με τον εγωισμό μεν καταγέλαστους, με τη δουλοπρεπία δε μισητούς, και παρουσιάζει αντίθετες κακίες, δηλαδή συγχρόνως και την ανοησία και την κολακία. Αν όμως περικόψουμε την υπερβολή του πάθους, θα γίνουμε ταπεινοί με ακρίβεια και ανώτεροι με ασφάλεια. Ο θυμός διώχνει από τον παράδεισο. Το οργίζεστε και μνησικακήν, αυτής εκβάλλει της βασιλείας των ουρανών. Δηλαδή, το να οργίζεται και να μνησικακεί κανείς οδηγεί έξω από τη βασιλεία των ουρανών.
Ο θυμός σκοτίζει το λογικό. Θυμός επεσκότισε το της διανοίας καθαρό, και τα τικτόμενα ουκ αφήκε προελθήν ειλικρινή. Δηλαδή ο θυμός σκοτίζει τη διάβγεια του νου και δεν αφήνει να προέλθουν καθαρές σκέψεις. Ο θυμός θολώνει την κρίση. Με τον ήρεμο έλεγχο οδηγούμε τον ένοχο στην αυτοσυναίσθηση. Λέει ο Άγιος: «Κάν επιπλήτης, κάν νουθετής, κάν ότι ούν ποιείς, οργής χωρίς και θυμού. Ή γάρο επιπλήτων ιατρός εστί το αμαρτάνοντος, πώς αν δίνετο θεραπεύσε έτερον εαυτόν πρώτερον κακώσας, εαυτόν μη θεραπεύων. Ή της υπέμει, ιατρός πορεύει το έτερον θεραπεύειν, πρώτερον την χείρα τραυματίσας την εαυτού, πρώτερον τους οφθαλμούς πυρώσας, ούτω ποιείται εκείνου την ιατρίαν, ουχή φυσιν. Ούτω και εσύ καν επιπλήτης, καν ουθετής, καθαρά βλεπέ το σαν σου οι οφθαλμοί, μη θολώσεις τον νουν, επί πόση θεραπεία γεννήσεται, ουκ έστιν εν τη αυτή γαλήνη είναι αόργητον όντα και οργιζόμενον. Τι, τον διδάσκαλον από του θρόνου καταστρέψας, ούτω διαλέγει το χαμέ κειμένο, ου χωράς τους δικάζοντας, ή όταν μέλος κρίνειν καθέζονται επί του θρόνου και εν σχήματι το προσήκοντι, ούτω και εσύ ποιήσον, κόσμησον την ψυχή εστί τη δικαστική, αυτή δε εστίν η επιοίκεια, και τότε επί του θρόνου δικαστής κάθισον. Αλλού φοβηθήσετε φυσί, μάλλον φοβηθήσετε, τότε καν δίκαια λέγει στο θυμό λογιείται ο οικέτης, αν δε μετά επιοικίας εαυτού καταγνώσετε, το δε προηγούμενον αποδέξετε σε ο Θεός. Ας δούμε τη μετάφραση. Και όταν επιπλήττεις, και όταν συμβουλεύεις, και όταν κάνεις οτιδήποτε, να το κάνεις χωρίς αγανάκτηση και θυμό. Γιατί εφόσον εκείνος που επιπλήττει είναι γιατρός εκείνου που σφάλει, πώς είναι δυνατόν να θεραπεύσει άλλον, αφού προηγουμένως έχει βλάψει και δεν θεραπεύει τον εαυτό του? Πες μου, αν κάποιος γιατρός πήγαινε να θεραπεύσει κάποιον άρρωστο και τραυμάτιζε προηγουμένως το χέρι του και τύφλωνε πριν τα μάτια του, θα μπορούσε σε αυτή την κατάσταση να τον θεραπεύσει? Όχι, λέγει. Έτσι και εσύ, είτε επιπλήττεις είτε συμβουλεύεις, να βλέπουν καθαρά τα μάτια της ψυχής σου. Πρόσεξε να μην θολώσεις το μυαλό σου, γιατί τότε πώς θα θεραπεύσεις τον άρρωστο? Δεν είναι δυνατόν να έχουν την ίδια ψυχική γαλήνη και ο πράος και ο οργισμένος, γιατί αφού κατέβασες το δάσκαλο από την έδρα, διαλέγεσαι τώρα με εκείνον που είναι πεσμένος στο έδαφος. Δεν βλέπεις τους δικαστές που όταν πρόκειται να δικάσουν κάθονται πάνω στην έδρα και μάλιστα με το κατάλληλο ένδυμα? Έτσι να κάνεις κι εσύ. Στόλισε την ψυχή σου με δικαστικό ένδυμα, και αυτό είναι η επιοίκεια, και τότε κάθισε πάνω στην έδρα να κρίνεις ως δικαστής. Αλλά θα μου πεις, αν του φερθώ επιοικός δεν θα φοβηθεί. Θα φοβηθεί και πολύ περισσότερο μάλιστα. Όταν θυμώνεις, ακόμη και σωστά πράγματα να λες, ο υπηρέτης δεν σε υπολογίζει, γιατί πιστεύει ότι τα λόγια σου είναι αποτέλεσμα θυμού. Αν όμως μιλήσεις με επιοίκεια, θα καταδικάσει τον εαυτό του. Το σπουδαιότερο όμως είναι ότι ο Θεός θα σε αναγνωρίσει σαν παιδί του και θα σε βραβεύσει. Ο θυμός αλλοιώνει την κρίση μας. Μη τίνειν λέγε ότι τα και τα έπαθον, τα και τα ήκουσα.
πάντων γάρ τούτον σύ Κύριος. Ούτω γάρ όσπερ σπινθήρα και σβέσε και ανάψε, και θυμών εκάψε και καταστήλε πάλιν εν σύ. Όταν είδεις εχθρόν ή και εις νουν λάβεις όσα μεν ήκουσας και έπαθες λυπηρά, πάντε πιλανθάνου ταύτα. Είδε και αναμνηστείς, το διαβόλο ταύτα λογίζου. Σύλλεγε δε ή τι σύ Χριστόν είπε πόποτε και επίησε. Καν τι τούτον εν διατρίβεις μνήμη, ταχαίως καταλύσεις την έχθραν. Καν μέλης εγκαλήν και διαλέγεστε, πρώτερον το πάθος εκβαλών και των θυμών σβέσας, ούτως ευθύνας απέτη, ούτως έλεγχε και δυνήσει περιγενέσθε ραδίος. Θυμούμενη γάρ ούτ υπήν, ούτ ακούσε ποτέ δυνησόμεθα τι υγιές, απαλλαγέντες δε του πάθους, ούτ αυτή ρήμα πότε εξίσομεν τραχή, ούθετέρων λεγόντων ούτως ακουσόμεθα. Ου γάρ ή των λεγόμενων φύσης, ως ή της έχθρας πρόληψης ημάς αγριούν ήωθε. Πολλάκις γουν παραφύλων, τας αυτάς ακούσαντες λιδωρίας πεζόντων, ή και χαριεντιζομένων, ή και παραπεδίων μικρών, ου μόνον ουδέν επάθομεν αηδές, ούδε ξυγριώθημεν, αλλά και γελάσαμεν και διεχύθημεν, ου γάρ μετα διεφθαρμένης οικούσαμεν γνώμης, ουδέ μετα ψυχής θυμό προκατηλημένης, ώστε και επί των εχθρών, αν σβέσεις των θυμών, αν την έχθραν εκβάλεις, ουδέν σε των λεγόμενων λυπήσε δυνήσετε. Ας δούμε τη μετάφραση. Μη λες λοιπόν ότι έπαθα αυτά και αυτά, άκουσα αυτά και αυτά, γιατί όλων αυτών Κύριος είσαι εσύ. Όπως ακριβώς δηλαδή το να σβήσεις και να ανάψεις μία σπίθα, έτσι και το να ανάψεις και να συγκρατήσεις το θυμό εξαρτάται πάλι από σένα. Όταν δεις εχθρό ή και έρθουν στη σκέψη σου όσα δυσάρεστα άκουσες και έπαθες από αυτόν, όλα αυτά ξέχασέ τα. Αν τα θυμάσαι, αυτά να τα καταλογίζεις στο σατανά. Να συγκεντρώσεις δε αν κάτι καλό και ωφέλιμο σου είπε ή έκαμε για σένα κάποτε, και αν θυμάσαι αυτά συχνά, γρήγορα θα εξαφανίσεις την έχθρα. Και αν πρόκειται να τον κατηγορήσεις και να συζητήσεις μαζί του, πρώτα να βγάλεις το πάθος από την ψυχή σου και να σβήσεις το θυμό σου, και τότε να του ζητάς ευθύνες και να τον ελέγχεις, και έτσι θα μπορέσεις εύκολα να αναδειχθείς νικητής. Γιατί όταν είμαστε θυμωμένοι δεν θα μπορέσουμε ποτέ ούτε να πούμε ούτε να ακούσουμε κάτι το σωστό. Αν όμως απαλλαγούμε από το πάθος, ούτε εμείς οι ίδιοι θα βγάλουμε ποτέ από το στόμα μας λόγο σκληρό, ούτε θα ακούσουμε άλλους να λένε τέτοια λόγια, γιατί συνήθως δεν μας εξαγριώνει τόσο η φύση των λόγων, όσο η προκατάληψη της έχθρας. Δηλαδή, πολλές φορές που ακούσαμε από φίλους μας τις ίδιες βρισχές να μας λένε αστειευόμενοι ή και χαριεντιζόμενοι ή και από μικρά παιδιά, όχι μόνον δεν νιώσαμε καμιά αποστροφή, ούτε εξαγριωθήκαμε, αλλά και γελάσαμε και ήρθαμε στο κέφι, γιατί δεν τα ακούσαμε με κακή διάθεση, ούτε με ψυχή προκατηλημένη από θυμό, ώστε και στην περίπτωση των εχθρών, αν σβήσεις τον θυμό, αν απομακρύνεις την έχθρα, τίποτε δεν θα μπορέσει να σε λυπήσει από όσα λέγονται.
Ο θυμός οδηγεί στον παραλογισμό. Λέει ο Άγιος, πάσης μέθης θυμός και αμαρτία εκστατικότερον, και αν μίζωνη την ψυχήν καθίστηση παραφροσύνη. Ο θυμός και η αμαρτία δημιουργούν μεγαλύτερη σύγχυση στο νου από κάθε μέθη και οδηγούν την ψυχή σε μεγαλύτερη παραφροσύνη. Ο θυμός κάνει τον άνθρωπο παράφρονα. Ο θυμός ως περτή σκυπτός και χυμών εμπεσών τη ψυχή, έκφρονα και παραπλήγα ποιεί ταχαίως τον αυτό δουλεύοντα. Δηλαδή ο θυμός που έπεσε πάνω στην ψυχή σαν κάποιος κεραυνός και θεομηνία, κάνει γρήγορα παράφρονα και μανιακό τον άνθρωπο που τον υπηρετεί. Ο θυμός κάνει την αγωγή αναποτελεσματική. Λέει ο Άγιος, ούτως αυτούς επιστομίζομεν χωρίς θυμού, χωρίς τραχύτητος. Αν μεν γάρ μετα θυμού τούτο ποιόμεν, ουκ έτη παρησία, αλλά πάθος είναι δοκή. Αν δε επίοικος, όντως εστίν αυτή παρησία. Δι τίνην ημάς, ή μέλομεν παρησίαν έχειν, καθαρούς είναι του θυμού, ή να μη εκείνο της λογίσετε τα ρήματα. Καν δίκαια λέγεις με τα θυμού, το παν απ' όλες σας, καν παρησιάζει, καν ουθετής, καν ό,τι ουν πράτης. Ουκ οργιζόμενος αυτής, αλλά αλγών υπέρ αυτών και δακνόμενος, ταύτα φθέγγεστε δι. Καθαρή τίνην θυμού όμεν, ου κατοικεί το πνεύμα το Άγιον ένθα θυμός. Επικατάρατος ο θυμώδης, ουκέστην ουδέν υγιές προελθήν, όθεν θυμός έξιση. Καθάπεργάρ εν χειμώνη θαλατίο πολύς ο θόρυβος, μεγάλη η κραυγή, και ουκ αν έχει της καιρών φιλοσοφήν, ούτως ουδέν θυμό. Αλλή μέλη τι φιλόσοφον ή λέγειν, ή παιδεύεσθε ψυχή, οφείλει πρώτερον εν λιμάνι είναι. Ου χωράς πως, όταν βουλόμεθα περί τίνων αναγκαίων διαλεχθήνε, τόπους θορύβου καθαρούς παρατηρούμεν, εν θα ησυχία, εν θα γαλήνη, ή να μη εκρουόμεθα. Ή δε ο έξωθεν εκρούει θόρυβος, πολλό μάλλον η ένδον ταραχή. Τι ή μάλιστα δίστε θυμού, ουχή πόλεμον και μάχην, αλλά και εκεί αν με τα θυμού τι γίνεται, το παν διέφθαρτε και απόλολε, μάλιστα γάρ τους μαχωμένους θυμούστε ούχρη. Και πώς ένι μάχεστε, φυσί, λόγο, επίοικία, θυμός γάρ ουδέν εστίν, ή ορμή άλογος, αλόγο δε ουδέν λογικόν γενέστε δυνατόν. Ο γάρ θυμός ουκ αφή συνειδήν, αλλά καθάπερ εν νυκτομαχία πάντα συνδύσας και οφθαλμούς και ότα, ούτως άγει όπου περ άνε θέλει. Ας δούμε τη μετάφραση. Έτσι ας τους αποστομώνουμε χωρίς θυμό, χωρίς άγριο και απότομο τρόπο. Γιατί, αν τους αντιμετωπίζουμε με θυμό, δεν θεωρείται πλέον αυτό θάρρος, αλλά πάθος. Αν όμως φερόμαστε με επίοικια, αυτό είναι πραγματικά θάρρος. Πρέπει λοιπόν, αν θέλουμε να έχουμε παρησία, να είμαστε καθαροί από το θυμό, για να μην σχηματίσουν την εντύπωση ότι τα λόγια μας είναι αποτέλεσμα θυμού. Ακόμη και όταν λες λογικά πράγματα, όταν τα λες με θυμό,
έχασες τα πάντα. Το ίδιο και αν ακόμη μιλάς με θάρρος, και αν συμβουλεύεις και αν κάνεις οτιδήποτε. Να μην δίνεις συμβουλές σε αυτούς με οργή, αλλά πονώντας και υποφέροντας. Ας είμαστε λοιπόν απαλλαγμένοι από θυμό. Δεν κατοικεί το Άγιο Πνεύμα στον άνθρωπο που είναι θυμωμένος. Ο θυμώδης επισύρει την οργή του Θεού και είναι καταραμένος. Δεν μπορεί να προέλθει κανένα καλό από άνθρωπο κυριευμένο από θυμό. Γιατί όπως ακριβώς σε περίπτωση θαλασσοταραχής επικρατεί πολύς θόρυβος, ακούγονται δυνατές φοβισμένες κραυγές και δεν είναι δυνατόν να βρει κανείς καιρό να φιλοσοφήσει. Έτσι ακριβώς και στην περίπτωση που μας έχει κυριέψει ο θυμός. Αν λοιπόν πρόκειται να πει η ψυχή κάτι φιλοσοφημένο ή να διαπαιδαγωγηθεί, οφείλει προηγουμένως να βρει τη γαλήνη της. Δεν βλέπεις ότι όταν θέλουμε να συζητήσουμε για ορισμένα σοβαρά θέματα, διαλέγουμε τόπους απαλλαγμένους από θόρυβο, στους οποίους επικρατεί ησυχία και γαλήνη για να μην ενοχλούμαστε? Αν λοιπόν μας ενοχλεί ο εξωτερικός θόρυβος, πολύ περισσότερο η εσωτερική ταραχή, ποιο νομίζεις ότι περισσότερο απ' όλα έχει ανάγκη από θυμό? Δεν έχει ανάγκη ο πόλεμος και η μάχη? Αλλά και εκεί, αν κάνει κανείς κάτι με θυμό,